Γιώργο, θα το καψάνεις το ψωμί. Καλά. Γιαγιά. Κάποιος να λέει τώρα, τα κορίτσια 12-13 θα πρέπει να πάψει όλα. Το μωρί είναι. Τα ζητιάς μέσα στον χρόνο να σε βάζει τα φύλλα και δεν είναι άτομα 13 μηνών πρέπει να πεις. Ενώ τα αγόρια είναι πουλούκια. Μπορεί να πάνε και 2 χρόνια να πεις. Και το προσπάθημα και στη λογία. Πώς είναι ψηλά πολύ. Να τα πάω λίγο πιο χαμηλά, όχι, Θέλετε ένα μπολέτσι με νεράκι. Νερό που θα το βρούμε, το νερό, αυτό είναι το πρόβλημα. Νερό, αυτό λέω. Τι έκανε? Αυτά την ώρα έπρεπε να το σηκώσουμε, εκεί πέρα έχει ένα... Αυτό πιο έξω. Ανδρέα, αυτό που θα τη φάσει. Όχι, αγόρι. Είναι όλα οκ.